Η πρώτη εγγύηση είναι η ίδια εμπειρία από την ιδρυία των Δήμων ότι για τα πιο ουσιαστικά και τα περισσότερα προβλήματα ήδη αποφάσεις παίρνονται με ευρύτερες πλειοψηφίες και πέρα από την εκάστοτε μία πλειοψηφία που διαμορφώνει το σημερινό εκλογικό σύστημα. Εκείνο το οποίο προωθεί απλή αναλογική είναι μια άλλη κουλτούρα συνθέσεων και συνεργασιών η οποία θα διευκολύνει τελικά στο να δημιουργούν και αντίστοιχες πλειοψηφίες στο επίπεδο της κοινωνίας, των τοπικών. Υπάρχουν, αν θέλετε, διαδικαστικού τύπου δικλείδες που μπορεί να σχετίζονται με διάφορα θέματα έτσι ώστε να μην έχουμε προβλήματα αυτοκρατορίας. Κάποια από αυτά τα αναφέραμε. Όλα αυτά θα αποτυπωθούν με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο στο νόμο του Δημοκρατία. Εκλογές. Οι εκλογές όπως έχουμε δει κατά πανάληψη το τελευταίο διάστημα, οι εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης δεν πρέπει να πέφτουν την ίδια ημερομηνία με τις ευρωεκλογές όπως είπες. Άρα θέλοντας να τις αποσυνδέσουν, θα μετεθέσουν τις αυτοδιοικητικές εκλογές για λίγους μήνες αργότερα δηλαδή για το φθινόπωρο του 2024. Πενταετής ή τετραετής. Το ξεχάσετε. Έχουν ακουστεί και επιχειρήματα και υπέρ της μίας και υπέρ της άλλης άποψης. Νομίζω ότι έχει μια σημασία, αλλά όχι καθοριστική. Θα το δει από το κόσμο. Χωροταξικό δεν ήξερε. Χωροταξικό όχι, δεν πρόκειται να ανοίξει στην παρούσα φάση. Σε καμία περίπτωση, για κανένα... Ξέρετε, για την παρούσα